Ο καλύτερος τρόπος για να χάσει κιλά είναι επικίνδυνος? Όχι. Έχει γίνει χαμός σε όλα τα social media με το νέο πεπτίδιο απώλειας βάρους, το Retatrutide. Ένα νέο ερευνητικό φάρμακο για την απώλεια βάρους. Με πολύ απλά λόγια, το Retatrutide επηρεάζει μηχανισμούς που σχετίζονται με την πείνα, το σάκχαρο και τη διαχείριση ενέργειας από το σώμα. Γι' αυτό και έχει τραβήξει τόσο μεγάλο ενδιαφέρον. Υπάρχει μελέτη που δείχνει ως και 25% απώλεια βάρους σε χρονικό διάστημα 12 μηνών. Είναι απόλυτα ασφαλές? Όχι. Τέτοια φράση δεν τη λέμε ποτέ για κανένα φάρμακο, ούτε για το τεπών. Αυτό που λέμε είναι ότι μέχρι τώρα η εικόνα ασφαλείας του είναι καλύτερη σε σχέση με θεραπείες ίδιας κατηγορίας. Δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι. Θα σου πω πώς μπορείς να πάρεις Retatrutide με ασφάλεια. Πρέπει να πας σε ένα γιατρό, να σου γράψει απαραίτητες εξετάσεις, να δει ότι δεν έχεις καμία αντένδειξη, να σου δώσει διατροφικές οδηγίες, να σε παρακολουθεί και όχι να πας να το πάρεις μόνος σου από το ράφι ή ακόμα χειρότερα από κάποιον γνώστη χωρίς ειδικότητα.